Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, αγαπητοί συμμαθητές, μετά θα χορέψουμε στο τέλος κινέζικα, μια που και εδώ ο δάσκαλος θα χορέψουμε λαοτσιά. Λοιπόν, μετά τα κριτικά. Λοιπόν, παιδιά, το επόμενο τραγούδι που θα ακούσετε ονομάζεται Αλεξανδρινό. Διότι έχει ως πρόσωπο, χαίρομαι που χειροκροτάτε, αν και είναι καινούριο τραγούδι σχετικά, έχει ως πρόσωπο αναφορά στην Ιπατία. Η Ιπατία, παιδιά, ήταν μια κοπέλα που έζησε τον 4ο μετά Χριστό αιώνα στην Αλεξάνδρεια και έκαμε ένα μεγάλο λάθος που σας το συνιστώ μικρότερης ηλικίας συμμαθητές να το κάνετε, να ακολουθήσετε τον δρόμο της Ιπατίας. Ο δρόμος αυτός ήταν ότι διάλεξε τον δρόμο της καρδιάς της, τον δρόμο της αλήθειας της. Έγινε, παιδιά, πολύ καλή μαθηματικός, πολύ καλή φιλόσοφος, πολύ καλή αστρονόμος. Το πλήρωσε ακριβά. Μανιασμένοι άνδρες την βίασαν και την έκδαραν ζωντανή με αιχμηρά κοχύλια. Ο θάνατος της Ιπατίας είναι η σημαντικότερη γυναικοκτονία στην ανθρώπινη ιστορία, διότι είναι ορόσημο που καθορίζει το τέλος της αρχαιότητας και της απαρχές του Μεσαίωνα. Παιδιά, μικρότερης ηλικίας μαθητές, η ηθική της κοινωνίας είναι ύψιστη ενηθικότητα. Ακολουθήστε τον δρόμο σας. Αν βρείτε έναν δρόμο στρωμένο, δεν είναι ο δικός σας. Ακολουθήστε τον δρόμο της Ιπατίας. Και ας δείξει η κοινωνία τα δόντια της. Η κοινωνία, παιδιά, δεν συγχωρεί κανένα που παίρνει τον δρόμο του. Να το θυμάστε. Είναι συντηρητική και ανήθικη κατασκευή. Η μόνη αντιπαλότητα, η μόνη που μπορεί να σταθεί απέναντι στην κοινωνία είναι οι κοινότητες των ανθρώπων. Αυτό σημαίνει προοδευτισμός. Κοινοτισμός. Γιατί στον κοινοτισμό συνέρχεσαι και συναποφασίζεις. Ακούστε λοιπόν την Ιπατία. Η Ιπατία είμαστε όλοι μας. Δημήτρη, μου είπανε μια μικρή ανακοίνωση. Ρακί υπάρχει, ποτήρια δεν υπάρχουν. Όποιος θέλει μπορεί να ξαναπάρει, φτάνει να κρατάει το ποτηράκι του. Εγώ που για μια εποχή την πετούσα κάτω και την έγλυφα από το τσιμέντο. Το θυμάστε βέβαια εσείς οι παλιότεροι, το θυμάστε βέβαια. Παιδιά, πρώτη φορά ο δυτικός άνθρωπος έχει τόσα πολλά καταναλωτικά αγαθά στο ψυγείο του. Τηλεοράσεις, αυτοκίνητα, smartphone, iPhone, iPad, ελεήμενος, iPad και όλα αυτά. Και δεν είναι καθόλου, παιδιά, καθόλου χαρούμενος, είναι βαθύτατα κατατεθλιμμένος. Γιατί τόσο στεναχώς, τόσο θλίψη, παιδιά? Πολύ απλά. Ο δυτικός πολιτισμός έκανε ένα μοιραίο λάθος. Σκότωσε τις τελετές της μέρας, της εβδομάδας, του μήνα, του χρόνου και έτσι απομαγεύτηκε. Και τι είναι η τελετή, παιδιά? Τι είναι η τελετή? Η τελετή, παιδιά, σημαίνει ότι πας αθώος και αξιοποιείς την ενέργεια αλληλεπίδρασης όλων των μελών. Συγκινείσαι. Οπότε αυτό είναι το μυστήριο, από τα ελευσίνια μυστήρια μέχρι τώρα. Ποιο είναι το μυστήριο δηλαδή? Ότι επειδή ακριβώς σε αυτή την αλληλεπίδραση ασυνείδητα γεννιέται ένας νέος δικός σου εαυτός. Υπάρχει μια αναγέννηση, υπάρχει μια νέα παρατήρηση του εαυτού σου και του κόσμου γύρω σου. Άρα λοιπόν, τι μας λείπει από αυτή την εποχή για να δούμε τη μαγεία των πραγμάτων και έτσι να ξανανιώσουμε τη μαγεία που έχει το πιο απλό πράγμα? Μας λείπει πρώτον η αθωότητα και η αφιέρωση στη στιγμή. Μην ξεχνάτε ότι η ζωή είναι μια σπονδή στο Θεό του παρόντος. Μας λείπει έτσι, η ζωή είναι η τέχνη του παρόντος. Μας λείπει η απόλυτη παρουσία στο παρόν, αλλά όχι η παρουσία, η συμπαρουσία. Άρα λοιπόν, γιατί παιδιά σήμερα δεν έχουμε δημόσιο χρόνο και δημόσιο χώρο ώστε να μπορούμε να συναλλαχθούμε και να γεννηθεί η νέα κοινωνική θέσμηση, οι νέοι αυτοί μας, η νέα κατάσταση που γυρευόμαστε. Αυτό γεννά τη μαγεία λοιπόν, η παιδική αθωότητα και το συνέρχεστε. Οπότε λοιπόν, πώς θα αποκτήσουμε πάλι τη δική μας μαγεία? Παιδιά, όταν ξυπνήσουμε το παιδί που κρύβεται μέσα μας. Διότι σε αυτόν τον κόσμο, παιδιά, που οι εικόνες περνούν σαν δαιμονισμένες και τίποτα δεν μας εκπλήσει, μας μένει μόνο ένα παιδί που μπορεί πια να εκπλήσει και να εκπλήσετε. Εύχομαι να μην κοιμηθεί ποτέ το παιδί που έχετε μέσα σας.
λένε ψέματα ότι τη μουσική την παίζουν οι μουσικοί. Κανένας μουσικός ποτέ δεν έπαιξε μουσική. Η μουσική είναι μια κατάσταση, μια εξελικτική διαδικασία η οποία απορρέει από το συντονισμό καρδιάς μουσικού με καρδιά ακροατή. Η συνέργεια ακροατή και μουσικού κάνει τη μουσική. Μην ακούτε το Star System, τα εξουσιαστικές ερμηνείες. Δεν παίζουμε εμείς μουσική, δεν είμαστε ο Άι Βασίλης με τα δώρα της μουσικής. Συνέργεια κάνουμε, μαζί παίζουμε μουσική, η μόνη διαφορά είμαστε ότι εσείς δεν διαγνώσεστε. Παιδιά, πρέπει να ξανανακαλύψουμε τις ερμηνείες, τις αλήθειες των πραγμάτων. Και οι αλήθειες των πραγμάτων είναι διαλεκτικές. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη κοροϊδία από την προσωπική επιτυχία και την ατομική ευθύνη. Οδηγεί στο τρελάδικο, στα ψυχοφάρμακα, στην κατάθλιψη, στην απογοήτευση, στην επιθετικότητα. Μανώλη Λιαπάκη, Μάνο Πιτροπάκη, Νίκο Παραουλάκη, Νίκο Μαστοράκη, ελάτε απάνω. Παιδιά, πριν από λίγο καιρό κάναμε ένα δίσκο κριτικής μουσικής. Οπότε, το βασικό, παιδιά, πίσω από κάθε εγχείρημα, σας λέω κανένα δυο λόγια, μέχρι να δουν τα παιδιά, πίσω από κάθε εγχείρημα υπάρχει ένα ερώτημα. Γιατί δεν μπορούμε να δούμε αυτό που ακούγαμε παλιότερα, αυτή την αλήθεια μέσα από τον κριτικό δίσκο? Η απάντηση, παιδιά, ήταν ότι όλες οι πραγματικές μουσικές είναι απόρρια της παρέας. Οπότε λοιπόν, τι κάναμε? Βρεθήκαμε στην Ιεράπετρα σε 42 βαθμούς Κελσίου, χωρίς φυσικά air condition και χωρίς ανεμιστήρια της ηχογραφήσης. Είμαστε σε εξαθλιωμένη κατάσταση με κάτι πεσέντες και τρέχανε λυτρώντας τα όργανά μας. Γράφαμε παρεΐστικα, τρώγαμε όλοι μαζί, κοιμούμαστε όλοι μαζί με τα παιδιά. Και μετά, παιδιά, και ο Νίκος ο Παραουλάκης, που είναι εξαιρετικός μουσικός και τεχνικός, έκανε, για να ακούγεται το παλιός γνήσιος ήχος, έκαμε αναλογικό remix. Όλα αυτά, παιδιά, δεν θα μπορούσα να τα κάνω μόνο με αυτούς τους καταπληκτικούς ανθρώπους. Για παράδειγμα, ο Μανώλης, εδώ πέρα, παιδιά, ο Μανώλης ο Λιαπάκης ήταν συνεργάτης του μεγαλύτερου συνθέτη κριτικής μουσικής, του Αθανάση Κορδαλού. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να ακούγονται πολύ και όχι οι προχειρότητες που ακούμε και οι εξάρσεις λεβεντομαλακίας που ακούμε από την Κρήτη. Θέλουμε επιτέλους λεβεντιά και όχι λεβεντομαλακία. Καλησπέρα και από εμάς, από την Κρήτη, την αγάπη μας, μια αγκαλιά ζεστή από όλους μας. Ευχαριστούμε που μας τιμήσατε. Ευχαριστώ τον αδερφό Δημήτρη Αποστολάκη που έχουμε περάσει μοναδικές στιγμές για το μεγάλο και μοναδικό δώρο που μου έκανε τόσο προσωπικά όσο και στην υπόλοιπη παρέα. Ευχαριστώ. Να πω την Ιντερολοκομείο, όλη η Ιντερολοκομεία, δηλαδή ήρθε η Κρήτη και μου έδωσε, μου υπενθύμισε τη χαρά, την τρέλα της ζωής. Ήρθαν ακίνηστοι, στην τρέλα μέσα στο πείραγμα, από το καράβι. Μετά πήγαμε να φάμε σε μισή ώρα. Έκαμε μια παρέα γάμων και ξεπατωθήκαν στα γέλια. Έκαμε και οι πρώτοι και τρελαθήκαν στα γέλια. Είδαμε μια κυρία 85 χρόνια και παραλίγο της κάνουμε καντάδα και στέλναμε μας έδινε φυλάκια. Δηλαδή τρέλα κάθε δευτερόλεπτο. Οι αυτοί οι άνθρωποι, και παιδιά, το σημαντικό πράγμα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν συγχαθεί τα γλέντια. Και το Μανώλη τον βρήκα στα θερμοκήπια. Αυτή η μουσικάρα, αυτά, παιδιά, θα σας πω ότι οι τίμοι άνθρωποι έχουν παραιτήσει τα γλέντια που είναι ουίσκι, κόκα, επίδειξη ανδρισμού και 4x4 από τις επιδοτήσεις.